Και παρακαλώ πολύ. Περάστε παρακαλώ. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Μαρίνο. Τιμή μας. Και κυρίες και κύριοι, η μεγάλη ορθή του Γιώργου Καπουράνη και του γύρου του Θάνου Καπουράνη και με αυτή τη διοργάνωση των σημαντικών αγώνων που κάνουν, αυτό το χειροκρότημα είναι ιδιαίτερο και πολύ ψηλό προδιαγραφών. Ένα εκπληκτικό γεγονός συμβαίνει με τις διοργανώσεις αγώνων από τον Θάνο Καπουράνη που με την καθοδήγηση του πατέρα του πιστεύω ότι ανοίγει για τα καλά τα πέρα του.